Έχεις καλό attitude, τηλεφώνα αυτόν τον αριθμό. Έκοψε το email, το όνομα της ήταν Melanie, και εδώ και μου το πιάσει τηλέφωνο. Sounds like you. Και πήρα τηλέφωνο η γυναίκα που το απάντησε, το όνομα της ήταν Robin, και λέει μου πόσο χρόνο είσαι. Είπα της, ήμουν 19, σχεδόν 20. Είσαι πολλά μητσής. Λέω της, μην κλείσεις το τηλέφωνο. Άφησε το ανοιχτό, θέλω να έρθω να με δει προσωπικά και να μου πει να. Να με δει προσωπικά να πει να. Λέει μου, εντάξει. She probably thought είναι τόσο keen αυτός, να φέρω μέσα. Μετά έκανε με interview ο πόσης μου, το όνομα του ήταν Trent, και έκανε με interview με άλλο έναν άνθρωπο. Αλλά όπως νόμιζε δεν θα κάνω μισή ώρα με αυτόν τον μητσί, it would be wasting my time. Και στο τέλος θα λέει, πώς νομίζεις θα πάει σε αυτήν τη δουλειά. Είπα τον, αν θα είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω τη διαφορά από commercial ή residential real estate, μείνω στο σπίτι με τους γονιούς μου. Αλλά αν μου δώσεις ευκαιρία θα είμαι πιο καλός σου σε 3 μήνες. Είπε εντάξει. Τον πρώτο χρόνο πούλησα 84 σπίτια, ήμουν Rookie of the Year. 84 σπίτια, ενώ το average που ξεκινά ο κόσμος σε ένα χρόνο πόσα. Ήμουν Rookie of the Year. I beat everybody. Στις 11 μήνες ήρθα, ένα μήνα είμαστε κλειστοί, ήρθα 9 φορές πρώτος και 2 φορές δεύτερος. Δεν είχα την εμπειρία, αλλά μπορούσα να πουλώ. Και η αρχή της ιστορίας ήταν που ήμουν στην Κύπρο. Μαθούσα να μιλώ στον κόσμο, να πουλώ λαχεία, μετά έκανα άλλες δουλειές και πάντα αγαπούσα να βγαίνω να θωρώ τον κόσμο, να μιλώ και να πουλώ πράγματα. Και αυτή η δουλειά είναι το ίδιο. Και ήξερα αν ήμουν confident θα την μάθω.